Γεια σας παιδιά, ξέρετε, ονομάζομαι Ανδρώνικος και έχω δημιουργήσει ένα κανάλι στο YouTube. Είμαι πιο μετά και σε αυτό το κανάλι θα κάνω και Instagram, θα κάνουμε διάφορα Q&A, χιουμοριστικά βίντεο και διάφορα challenge. Και πώς κάνουν πάρα πολλοί άλλοι YouTubers με βίντεο με life hacks. Λοιπόν, και ίσως κάνω και κάποια τραγούδια. Θέλω να μου στείλετε μόλις κάνω το Instagram. Νίκος μη λέγομαι, από το Ανδρώνικος. Θέλω να μου στείλετε να κάνω Q&A και λοιπά. Θέλω να μου στείλετε τι βίντεο θέλετε να κάνω. Αυτό είναι το βίντεο, πρώτο βίντεο τέλος πάντων, και θα κάνουμε και κάποια βίντεο που έχουν να κάνουν με τα σχολεία. Γεια σας από μένα, και μόλις κάνω Instagram, λογικά επειδή και εγώ τώρα έχω πάρα πολλές δουλειές λόγω των εγγραφών μου στο καινούριο σχολείο που θα πάω, έχω πάρα πολλές δουλειές, οπότε μπορεί να βγάζω κάθε εβδομάδα ένα βίντεο. Παιδιά, από μένα, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.